αρχίσω από αυτό. Είναι κατά την εκτίμησή μας ένα πολύ σπουδαίο γεγονός, διότι επιβεβαιώνει και το ΣΥΡΙΖΑ αλλά και τον ελληνικό λαό, τους αγώνες του ελληνικού λαού για μια Ευρώπη διαφορετική. Εμείς είμαστε από τα ιδρυτικά κόμματα του κόμματος της Ευρωπαϊκής Αριστεράς. Είχαμε ξεκινήσει με λιγότερα από 10 και αυτή τη στιγμή είναι 39 κόμματα μαζί με τους παρατηρητές. Όλος λοιπόν αυτός ο χώρος, μια μεγάλη πολιτική οικογένεια στην Ευρώπη, θεωρεί ότι και ο ΣΥΡΙΖΑ και ο πρόεδρος του, ο Αλέξης Τσίπρας, έχουν συνεισφέρει πάρα πολύ για τη διαμόρφωση του εναλλακτικού προγράμματος και ότι η πιθανότητα, βεβαιότητα για μας, ότι θα υπάρξει εναλλακτική κυβέρνηση, είναι ένα σημαντικό γεγονός. Ότι στηρίζουν την υποψηφιότητα και κάποια κόμματα. Όχι, στηρίζουν, επέλεξαν στο τέταρτο συνέδριο. Μάλιστα. Του κόμματος της Ευρωπαϊκής Αριστεράς τον επέλεξε για υποψήφιο πρόεδρο της Κομισιόν. Είναι πολύ σημαντικό. Φόρος ακινήτων που έρχεται τώρα με τη διαδικασία και αυτό του κατεπίδοτος. Μεγάλη εικόνα του φόρου ακινήτων είναι ότι συνεχίζει να ευνοεί πρώτον τα πλουσιότερα στρώματα σε σχέση με τους μη έχοντες. Δεύτερον, ότι καθιερώνει, επειδή η Ελλάδα είναι μια χώρα που ο πληθυσμός έχει ακίνητη περιουσία, καθιερώνει έναν φόρο περιουσίας σε υπερβολικά υψηλό ποσοστό σε σχέση με το φόρο εισοδήματος και κρατάει στο απειρόβλητο ένα διαμέρισμα στο Παγκράτη. Μάλιστα. Πόσο φόρο θα πληρώσει, είπε 100 τετραγωνικών. Περίπου 450 ευρώ. Εσείς λέτε ότι αυτό το διαμέρισμα των 100 τετραγωνικών που θα πληρώσει 450 ευρώ, για να καταλάβει ο κόσμος τη διαφορά με από τον νόμο το οποίο θα ψηφίσει ο κύριος Ψυχάρης και ο κύριος Ντόλιος. Με τον νόμο το δικό σας που θα φέρνατε, αν είσαστε κυβέρνηση, τι θα πλήρωνε αυτός? Εμείς λέμε ότι ο φόρος πρέπει να είναι φόρος εισοδήματος, είναι πάρα πολύ πρόχειρο. Λέμε ότι ο φόρος πρέπει να είναι φόρος εισοδήματος, κυρίως ο φόρος περιουσίας είναι δευτερεύον και βοηθητικός. Δεύτερον, λέμε ότι μέχρι 12.000 ευρώ θα πρέπει να υπάρχει απαλλαγή από το φόρο εισόδημα. Και τρίτον, λέμε ότι ο φόρος περιουσίας πρέπει να είναι σε ολόκληρη την περιουσία. Ατομικό, μεικτό, πραγματικό. Ατομικό. Και πραγματικό, όχι τεκμαρτό. Ναι. Και λέμε ότι ο φόρος περιουσίας πρέπει να είναι στη συνολική περιουσία, όχι μόνο στα ακίνητα. Να συνυπολογίζεται με τις καταθέσεις. Δηλαδή, αν αυτός είχε και μια κατάθεση 50.000 ευρώ πέρα από την αντικειμενική αξία του, η αξία του διαμερίσματός του, θα πρέπει να προσθεθεί και τα 50.000 από την τράπεζα. Τα 50.000 όμως είναι αφορολόγητα, διότι λέμε στη συνολική περιουσία το αφορολόγητο πρέπει να είναι ψηλό. Η μία πρόταση είναι για 300.000, η άλλη είναι για πολύ περισσότερο. Αυτό θα εκτιμηθεί την ώρα που θα θεσμοθετηθεί ο νόμος, διότι τα πράγματα αλλάζουν συνεχώς.